Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είναι η εκπομπή Marketplace. Στη σημερινή εκπομπή θα ασχοληθούμε με εναλλακτικές αγροτικές καλλιέργειες. Πρόκειται για προϊόντα τα οποία εκτός από αυξημένο οικονομικό όφελος για τους παραγωγούς τους, έχουν και πρόσθετα ωφέλη για την υγεία μας αν τα εντάξουμε στη διατροφή μας. Τα τελευταία χρόνια γίνεται όλο και πιο συχνά λόγος για τις πρωτοποριακές μορφές καλλιέργειας. Οι αγρότες, στην προσπάθειά τους να αυξήσουν το οικογενειακό τους εισόδημα, στρέφονται στις λεγόμενες δυναμικές εναλλακτικές καλλιέργειες, οι οποίες τους βοηθούν εκτός των άλλων να απεγκλωβιστούν και από την εξάρτηση των επιδοτήσεων. Οι εναλλακτικές καλλιέργειες περιλαμβάνουν κάποια προϊόντα που είτε τα γνωρίζουμε, και αυτά μπορεί να είναι το ρόδι, το καρύδι, το φουντούκι, και άλλα που δεν είναι τόσο γνωστά, όπως το μύρτιλο, το πεκάν, το goji berry και η στέβια. Μαζί μας έχουμε τον κύριο Μισήρα, ο οποίος είναι διδάκτορ γεωπόνους και καλλιεργητής goji berry. Είναι μαζί μας μέσω Skype και θα μας πει περισσότερα για το goji berry. Καλησπέρα σας κύριε Μισήρα. Καλησπέρα σας. Θέλετε να μας πείτε κάποια πράγματα για το goji berry? Παρακαλώ. Το goji berry λοιπόν είναι καινούργια καινοτόμως καλλιέργεια στην Ελλάδα με επιστημονική ονομασία Lycium barbarum. Είναι ένα είδος κόκκινου μούρου που ανήκει στην οικογένεια των σολανοειδών, Solanaceae. Λοιπόν, στην οποία οικογένεια ανήκει ο γνωστός μας καπνός, η ντομάτα, η μελιτζάνα, η πιπεριά και πολλά άλλα. Είναι φυτό βαστρίζο, φιλοβόλο, πολυετές. Μπορεί να φτάσει τα 3 έως 4 μέτρα ανάπτυξη, αναλόγως βέβαια πάντα τον τρόπο καλλιέργειας, την ποικιλία και το κλάδεμα. Λοιπόν, είναι στη γεύση του, μοιάζει πολύ με τη σταφίδα, έχει μια έντονη γεύση, το χρώμα του είναι κόκκινο πορτοκαλί και μπορεί να φαγωθεί είτε στην οπή του μορφή είτε στην αποξηραμένη. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην μαγειρική και στην ζαχαροπλαστική. Μπορούμε να πούμε ότι είναι μια ισχυρή πηγή βιταμίνης C και Α, περιέχει 18 διαφορετικά αμινοξέα, 21 μεταλλικά ιχνοστοιχεία και 29 διαφορετικά λιπαρά οξέα. Κύριε Μισήρα, πώς πήρατε την απόφαση να ξεκινήσετε αυτή την εναλλακτική μορφή καλλιέργειας? Πώς πήρα την απόφαση? Το goji μπορούμε να πούμε πως είναι ένα φυτό το οποίο προσαρμόζεται εύκολα σε όλους τους τύπους των εδαφών και των κλιματολογικών συνθηκών. Δεν απαιτείται μεγάλη καλλιεργήσιμη έκθεση, είναι οικογενειακή απασχόληση με σχετικά φθηνό κόστος παραγωγής. Βλέπουμε ότι το φυτό αντέχει πάρα πολύ στις ακραίες θερμοκρασίες. Το καλοκαίρι βλέπουμε μια αντοχή του φυτού στους 40 βαθμούς Κελσίου και το χειμώνα ακόμα και στους μείον 30 βαθμούς Κελσίου δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα απολύτως και το φυτό. Κύριε Μισήρα, αν θέλετε μπορείτε να μας δώσετε κάποιες λεπτομέρειες, όπως πόσα φυτά μπορεί να φυτέψει κάποιος σε ένα στρέμμα, ναι. Πότε μπορεί να περιμένει να έχει απόδοση η καλλιέργειά του, ποιες είναι οι διαδικασίες συγκομιδής κτλ. Ωραία. Φυτεύουμε περίπου 200 με 250 φυτά το στρέμμα. Το goji, αν και πολυετής καλλιέργεια, μπορούμε να πούμε ότι από τον ίδιο χρόνο, τον επόμενο χρόνο, έχουμε κάποια καλά δείγματα καρπού. Είναι φυτό ερμαφρόδιτο, δεν είναι ειδίκο, δηλαδή δεν χρειάζεται αρσενικό και θηλυκό. Λοιπόν, έχει υπολογιστεί ότι από την έναρξη της αυτοπορίας χρειάζεται περίπου να περάσουν 40 ημέρες για να είναι ο καρπός όριμος για τη συγκομιδή, η οποία φυσικά γίνεται με το χέρι και έπειτα ακολουθεί αποξήρανση με φυσικό τρόπο στον ήλιο ή σε φούρνο, διαδικασία η οποία διαρκεί περίπου 2 με 3 ημέρες. Μάλιστα. Πείτε μας, τι χρειάζεται ένας αγρότης για να ξεκινήσει μια καλλιέργεια goji berry? Υπάρχουν κάποιες ιδιαιτερότητες στην καλλιέργεια του? Μπορούμε να πούμε πως σαν καλλιέργεια δεν έχει ιδιαίτερες απαιτήσεις. Φυσικά η σωστή επιλογή της ποικιλίας είναι το κλειδί στην όλη διαδικασία. Γιατί βλέπουμε ότι η αγορά έχει κατακλειστεί από κάποιες ποικιλίες οι οποίες είναι προβληματικές στην καρπόδοση. Και το χειρότερο όλων είναι πως ενώ το goji είναι γλυκό στη γεύση, αυτές οι ποικιλίες έχουν μια πολύ δυσάρεστη γεύση, θα έλεγα. Κύριε Μισήρα, στην ελληνική αγορά είναι πολύ διαδεδομένο το goji berry από την Κίνα. Το ελληνικό goji berry πώς μπορεί να το ανταγωνιστεί? Λοιπόν, ένα μεγάλο μειονέκτημα για το κινέζικο goji σε σύγκριση με το ελληνικό είναι ότι δεν μπορεί να φτάσει στην οπή του μορφή στην ελληνική αγορά ή ακόμη περισσότερο στην ευρωπαϊκή αγορά.
θα έλεγα όταν η βιομηχανία τροφίμων θα ασχοληθεί μετά από μερικά χρόνια με το προϊόν στην οτρή του μορφή λόγω των τεραστίων ευεργετικών ιδιωτήτων που έχει, τότε τα οικονομικά ωφέλη για τους καλλιεργητές παραγωγούς γκότζι θα είναι τεράστια. Βέβαια το ζητούμενο όλων είναι να παράγουμε ένα προϊόν με ποιοτικά χαρακτηριστικά τέτοια, τα οποία θα μπορούν να είναι ανταγωνιστικά, θα κάνουν το προϊόν ανταγωνιστικό στην εγχώρια και στην ξένη αγορά. Πάντα σύμφωνα με τα πρότυπα της βιολογικής καλλιέργειας, διότι το βιολογικό γκότζι είναι ελάχιστο στην αγορά που υπάρχει και η τιμή του είναι πάρα πολύ μεγάλη. Μάλιστα. Επί του πρακτέου, τι ωφέλη θα έχουμε στη διατροφή μας από τον goji berry, αν το προσθέσουμε? Μάλιστα. Μπορούμε να πούμε ότι το γκότζι έχει τις περισσότερες ευεργετικές ιδιότητες από όλα τα υφιστάμενα τρόφιμα στον πλανήτη. Περιέχει 400 φορές περισσότερο βιταμίνη C από το πορτοκάλι, περισσότερο β-καροτίνη από το καρότο, περιέχει 4 φορές περισσότερο κάλιο από την μπανάνα, 21 μεταλλικά ιχνοστοιχεία, τα σπουδαιότερα εκ των οποίων είναι το σελήνιο, το κάλιο, ο ψευδάργυρος, το σίδηρο. Λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι ο ανθρώπινος στο δυνατό σημείο του γκότζι είναι οι αντιοξυδοτικές μονάδες. Ο ανθρώπινος οργανισμός χρειάζεται περίπου 3 με 5.000 μονάδες αντιοξυδοτικών. Μια μέθοδος μέτρησης είναι η κλίμακα ORAC, είναι Oxygen Radical Absorbance Capacity, ριζοσπαστική ικανότητα απορρόφησης οξυγόνου, δηλαδή καταπτύσσει τη δυνατότητα που έχει κάθε τρόφιμο να καταπολεμήσει τις ελεύθερες ρίζες, οι οποίες μπορούμε να πούμε ότι οι οποίες είναι τοξικές ουσίες και οφείλονται για οτιδήποτε κακό συμβαίνει στον οργανισμό μας. Το γκότζι στα 100 γραμμάρια του περιέχει 25.000 μονάδες ORAC, ενώ η ημερήσια αναγκαία ποσότητα κατανάλωσης είναι 3.000 μονάδες. Άρα 2 με 3 κουταλάκια την ημέρα ο ανθρώπινος οργανισμός παίρνει τις απαραίτητες αναγκαίες ποσότητες για να καταπολεμήσουμε τις ελεύθερες ρίζες, τα οξυδοτικά. Κύριε Μισήρα, θέλετε να μας πείτε σε τι μορφές μπορούμε να βρούμε τον γκότζι στην αγορά? Για την ώρα μπορούμε να βρούμε το γκότζι στην ελληνική αγορά, στην αποξηραμένη του μορφή. Νοπό γκότζι υπάρχει ελάχιστο. Θα μπορέσουμε να το βρούμε μόνο αν γνωρίζουμε κάποιον καλλιεργητή γκότζι στην Ελλάδα, να το προμηθευτούμε από τον ίδιο. Αλλά από ό,τι μια έρευνα στην αγορά, ίσως υπάρχει προϊόν να αγοράσουμε. Για την ώρα όμως λίγο δύσκολο. Μάλιστα. Ποια είναι η τιμή του goji berry σήμερα στην ελληνική αγορά? Υπάρχει διαθέσιμο σε μεγάλες ποσότητες? Υπάρχει διαθέσιμο, αλλά η τιμή του, όχι ελληνικού γκότζι βέβαια, η τιμή του κυμαίνεται από τα 15 έως 25 ευρώ, αναλόγως στην ποιότητα και το μέγεθος του καρπού. Κύριε Μισήρα, σαν τελευταίο σχόλιο, θέλετε να μας πείτε τι είναι το χαρακτηριστικό του γκότζι που το κάνει τόσο δυνατό ως προϊόν? Το γκότζι μπορούμε να πούμε ότι έχει μια πολύ ευχάριστη γεύση και ότι σε μικρή κατανάλωση, μικρή ποσότητα κατανάλωσης παίρνουμε τεράστιο νούμερο αντιοξυδοτικών. Κύριε Μισήρα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις χρήσιμες πληροφορίες που μας δώσατε και που ήσασταν μαζί μας απόψε. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλή σήμερα. Θα συνδεδεθούμε τώρα μέσω Skype.